Το αορτικό ανέβρισμα σημαίνει διόγκωση της κύριας αρτηρίας του σώματος, της λεγόμενης αορτής, που ξεκινάει από την καρδιά και δίνει αίμα σε όλο το σώμα. Το πιο συνηθισμένο μέρος να παρουσιάζει τέτοια διόγκωση είναι η κοιλιακή αορτή, δηλαδή η αορτή κάτω από τις νευρικές αρτηρίες. Παρουσιάζεται σε 5% του ανδρικού πληθυσμού πάνω των 65 χρονών. Μπορεί να παρουσιαστεί και σε γυναίκες οι οποίες καπνίζουν. Οι παράγοντες ρίσκου είναι το κάπνισμα, η ηλικία, το ανδρικό φύλος αναλογία 5 με 1 προς γυναίκες, η ύπαρξη θερμονοτικής πλάκας σε άλλα σημεία όπως π.χ. στην καροτίδα, η συνύπαρξη άλλων ανευρισμάτων όπως π.χ. σε αρτηρία πίσω από το γόνατο, καθώς επίσης και η κληρονομικότητα πρώτου βαθμού συγγένειας στους άντρες. Τα ανευρίσματα αυτά δυστυχώς δεν προκαλούν συμπτώματα, με αποτέλεσμα η φυσική εξέλιξη είναι να υποστεί ο ασθενής ρήξη του ανευρίσματος με μεγάλη θνησιμότητα περίπου 80 με 90%. Τα ανευρίσματα όμως αυτά μπορούν να αντιμετωπιστούν προληπτικά εφόσον διαγνωστεί ο ασθενής με το ανέβρισμα. Και η διάγνωση γίνεται με τη βοήθεια μιας απλής εξέτασης υπερήχου στην κοιλιακή χώρα. Η εξέταση αυτή είναι τελείως ακίνδυνη και ανώδυνη και σου παρέχει τη δυνατότητα να ανακαλύψεις ότι ο ασθενής έχει ανέβρισμα. Από τη στιγμή που ανακαλυφθεί το ανέβρισμα, είτε θα συνεχίσει ο ασθενής σε παρακολούθηση ανάλογα με το μέγεθος του ανεβρίσματος, είτε θα προταθεί χειρουργική αποκατάσταση. Σε κάθε περίπτωση, ο ασθενής έχει το πλεονέκτημα ότι θα μπορέσει να πάρει φαρμακευτική αγωγή, η οποία περιορίζει την ταχύτητα ανάπτυξης του ανεβρίσματος. Τα ανεβρίσματα της αορτής αντιμετωπίζονται είτε με ανοιχτό χειρουργείο παραδοσιακά, είτε πλέον με σύγχρονες μεθόδους, όπως είναι οι ενδοαυλικές επεμβάσεις. Όσον αφορά τα πιο συνηθισμένα που είναι τα κοιλιακά ανεβρίσματα, οι επεμβάσεις αυτές γίνονται σε τοπική αναισθησία με μικρές τομές στην μυριακή χώρα, 2 με 3 εκατοστά. Η νέα αορτή, το stent, εισάγεται με τοπική αναισθησία στο εσωτερικό της αορτής και ενισχύεται η περιοχή η οποία παρουσιάζει ανέβρισμα. Με την εξέλιξη της τεχνολογίας παρέχεται η δυνατότητα επίσης της αποκατάστασης ανεβρισμάτων που συμπεριλαμβάνουν και τις σπλαχνικές αρτηρίες, όπως επίσης και τα θωρακικά ανεβρίσματα. Για αυτού του είδους οι αποκαταστάσεις απαιτούν υβριδικές αίθουσες, όπως είναι η υβριδική αίθουσα που χτίζεται αυτή τη στιγμή στο διαβαλκανικό Θεσσαλονίκης και θα μας παρέχει τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε όλων των ειδών των ανεβρισμάτων σε όλο το μήκος της αορτής, με έναν τρόπο σύγχρονο, ανώδυνο και ασφαλές για τον ασθενή.